Τρεις σοκαριστικές εικόνες για τρία περιστατικά τα οποία πρέπει να πας στον οδοντίατρο γρήγορα. Νούμερο 1. Η κατάσταση αυτή που βλέπετε δυστυχώς προήλθε από έντονο βρουξισμό τα τελευταία 15 χρόνια σε ασθενή άνδρα. Δεύτερη κλινική εικόνα, μία ουλίτιδα σε έναν νεαρό ασθενή 20 ετών. 4 χρόνια δεν πήγε στον οδοντίατρο γιατί πολύ απλά φοβόταν. Κλινική εικόνα με ένα τεράστιο πρόβλημα φλεγμονής. Και τρίτη εικόνα, ακτινογραφική, ένα τεράστιο πρόβλημα όπου δίνει φοβερό πόνο στον ασθενή μας και βρέθηκε το πρόβλημα μέσω ακτινογραφίας από οδοντιατρικό έλεγχο. Υπάρχει τεριδόνα στον προγόμφιο εδώ και εδώ. Η ασθενής γυναίκα έχει συμπτωματολογία σε αυτό εδώ το δόντι.